Στο πρώτο επεισόδιο του αφιερώματός μας για την Μάνη, λίγο πριν φτάσουμε στην Αρεόπολη, θέλαμε να δούμε την πόλη από ψηλά. Από τον προφήτη Ηλία λοιπόν, η ματιά μας χάθηκε στο απέραντο γαλάζιο. Φτάνοντας στην Αρεόπολη, περπατήσαμε την ιστορική πλατεία της Επανάστασης, προσκυνήσαμε την εικόνα όπου ορκίστηκαν οι οπλαρχικοί στις 17 Μαρτίου του 1821 και είδαμε τους θησαυρούς που φυλάσσονται στην εκκλησία των Πανμεγίστων Ταξιαρχών. Η βάση μας στο Πόρτο Κάγιο, από όπου απολαύσαμε την γαλήνη του λιμανιού των Ορτικιών. Είδαμε το Καστρί, το χωριό του Αντώνη, και μας άνοιξε την πόρτα του πατρικού του σπιτιού, όπου γεννήθηκε ο πρώην κοινοτάρχης της Νέας Πεντέλης, Χρήστος Φιδοπιάστης. Μετά από εκεί πήγαμε στο νεκρομαντίο του Ποσειδώνα και αφού περπατήσαμε 40 λεπτά, φτάσαμε στο νοτιότερο σημείο της Ηπειρωτικής Ευρώπης, στο ακρωτήριο Τέναρο. Εδώ η Λάγια, έχω πάθει πλάκα, Η Λάγια, Λευτέρη μου, ήταν από τα παλιά χρόνια μεγάλο κεφαλοπόδι στην περιοχή. Υπήρξε κοινότητα που έφτανε μέχρι το Τέναρο. Βρισκόμαστε ακριβώς στην περιοχή που λέγεται Προσιλιακή Μάνη. Τα προηγούμενα πλάνα μας ήταν στην Αποσκερή, δηλαδή η Προσιλιακή είναι αυτή που ανατέλει ο ήλιος, η πλευρά του Αιγαίου, και η Αποσκερή είναι η πλευρά που δει. Είναι ένα πολύ μεγάλο χωριό, το οποίο ίσως είναι και από τα λίγα ζωντανά χωριά μέσα στη Μάνη και το χειμώνα. Αυτό θα σου έλεγα, ότι μόλις σταματήσαμε μπροστά εδώ στην κίνηση της Θεοτόκου στην εκκλησία, είδα κόσμο που δεν τον έχω δει στα πολλά χωριά που έχουμε επισκεφθεί εδώ στη Μέσα Μάνη. Παρόλο ότι έχει πολλά εγκαταλελειμμένα κτίσματα, πύργους, έχει και πάρα πολλούς πύργους που κατοικεί ο κόσμος και είναι το πρώτο χωριό που βλέπω να έχει τόσο ζωντάνια. Εδώ θα σου πω και ένα tips. Από εδώ είναι η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Η καταγωγή της γιαγιάς της είναι από εδώ, είναι το χωριό της και υπάρχει και σπίτι. Δεν ξέρω να σου το πω βέβαια, αλλά υπάρχει. Όπως επίσης η καταγωγή του Βλαχάκου που χάθηκε, του Παναγιώτη Βλαχάκου που χάθηκε στα ίδια. Που είδαμε και το Ρολαντριάντα του που είναι μπροστά εδώ στην πλατεία. Εμείς πάμε τώρα να συνεχίσουμε πάλι προς την πλατεία, ναι, για να πιούμε και το καφέ μας. Έχουμε φτάσει στο χωριό Καινούρια Χώρα, εδώ στη Μέσα Μάνη. Σας είπα ότι θα μπούμε σε χωριά που είναι άγνωστα στο ευρύ κοινό. Πίσω μου βλέπετε ένα παλιό νεοτρίβι που υπήρχε εδώ στην Καινούρια Χώρα της Μάνης. Βλέπετε πως έχει μείνει το παλιό στοιχείο μέσα στους πέτρινους πύργους. Πέσαμε και σε ένα κοπάδι από αγελάδες και ο μόνος που ήθελε να φωτογραφηθεί μαζί τους, ποιος άλλος, ο Χρήστος. Ήθελε να φωτογραφηθεί μαζί με τις αγελάδες. Δεν ήμουν σίγουρος ότι θα το έκανε αυτό. Δείτε τον. Μπαντάνα, γυαλιά, φαν, γιατί είναι κάποιας ηλικίας, εδώ στην Καινούρια Χώρα στη Μάνη.
χωριό στη Μέσα Μάνη, που είναι πραγματικά ένας μαγευτικός τόπος με πύργους παντού, εγκαταλελειμμένους και μη, πολύ μεγάλα φραγκόσικα και πραγματικά είναι απίστευτο, αλλά βέβαια πολύ ερημικό. Σας είπα όμως ότι θα μπούμε μέσα στα άγνωστα χωριά της Μάνης. Κάτω παραλία στο Μέζαπο είναι αυτή, εκπληκτική, βλέπετε, σχεδόν πριβέ είναι. Τώρα θα πάμε και στην πάνω, που εκεί θα πάθετε πλάκα. Είμαστε στο Μέζαπο, που νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο όμορφα σημεία της Μάνης. Δύο φυσικοί κόλποι έτσι περίεργα φτιαγμένοι, σαν να είναι ένα νεροφάγωμα πάνω στα βράχια, και θεωρώ ότι είμαι πολύ τυχερός που κατάφερα αυτό το Σαββατοκύριακο να αποδράσω με τους φίλους μου, τον Αντώνη, τον Χρήστο και τον Κυριάκο, και να έρθουμε να κάνουμε ένα γύρισμα εδώ στην πατρίδα μας, στην πατρίδα τη δική μου και του Αντώνη και του Κυριάκου, για να μπορέσουμε να σας μεταφέρουμε αυτές τις μαγικές εικόνες από την πατρίδα μας και να σας υπενθυμίσουμε πάλι ότι οι διακοπές δεν γίνονται μόνο στα νησιά μας που είναι πανέμορφα, αλλά γίνονται και εδώ στην πανέμορφη Μάνη. Είμαστε μέσα στην Καστροπολιτεία της Βάθιας, την πιο πολυδιαφημισμένη περιοχή της Μέσα Μάνης,
που δεν υπάρχει περίπτωση άνθρωπος να έχει περάσει από εδώ και να μην έχει φωτογραφίσει όλη αυτή την ομορφιά με τα κάστρα, τους πύργους. Δώσε μας λίγο την ιστορία, καθότι ξέρω ότι ο θείος σου μένει ακριβώς στον πίσω πύργο. Βάθια, πολύ παλιό χωριό, πάνω από 400 με 500 χρόνια. Οχυρωματικό έργο χωρίς να διαθέτει τείχη. Πάρα πολλοί άνθρωποι από το χωριό έχουν δώσει μεγάλη προσφορά στον αγώνα της απελευθέρωσης του 1821 και μια πόλη, ένα χωριό το οποίο θεωρείται ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη οργανωμένα ως οχυρά. Όμως βλέπω σήμερα, για να πάμε στο σήμερα, ότι εδώ πέρα ακριβώς δίπλα μας περνάμε και βλέπουμε ότι είναι σπίτια που πρόσφατα έχουν ανακαινιστεί αλλά και πάλι είναι εγκαταλελειμμένα. Η εγκατάλειψη είναι ότι αυτό το χωριό κάποτε δούλευε ως προστατευόμενο από τον ΕΟΤ και σήμερα έχει γίνει νεκροπολιτεία. Έτσι είναι. Το 1978, όταν είχα πρωτοέρθει εγώ εδώ, ήταν τα πάντα χώμα, χωρίς ρεύμα και ο δρόμος τελείωνε στη Βάθια. Τότε ένας ευπατρίδης της Μάνης, ο Τζανής Τζανετάκης, ως υπουργός, πήρε και συμφώνησε με τους κατοίκους της περιοχής και παραχωρηθήκαν οι πύργοι να τους εκμεταλλευτεί επί 25 χρόνια ΕΟΤ και μάλιστα έχει γίνει και ένα από τα καλύτερα ξενοδοχεία μέσα στη χώρα. Στη συνέχεια, αφού παραδόθηκε στους κατοίκους, ήταν δυσβάσταχτο το κόστος συντήρησης, με αποτέλεσμα είτε και λόγω πολλών κληρονόμων, αλλά και είτε δύσκολη συντήρησης, το χωριό να αρχίσει να εγκαταλείπεται από τους κατοίκους. Τώρα πια έχει μόνο κάποιους ανθρώπους που έρχονται το καλοκαίρι για διακοπές και από εκεί και πέρα τα πάντα σταματάνε. Οπότε βλέπετε ότι αν θα έρθετε στη Βάθια, ενώ παλιότερα θα μπορούσατε να μείνετε και μέσα στη γαστροπολιτεία για να την απολαύσετε, τώρα δυστυχώς είναι ένα χωριό φάντασμα, μια πόλη φάντασμα με τα κάστρα του, με την άγρια ομορφιά αυτή που έχει όλη η Μάνη και δυστυχώς δεν έχει εκμεταλλευτεί αυτό τον χώρο η Ελλάδα. Μπορεί όμως και μέσα από εμάς να κάνουμε και την πρότασή μας, που όσοι τη βλέπουν αυτήν την εκπομπή, ότι δώστε βάση στη Βάθια, δώστε βάση στη Μάνη, δώστε και δείξτε την αγάπη σας, διότι τέτοια τοπία δεν υπάρχουν στον κόσμο. Όσες φορές και να επισκεφτεί κάποιος την Μάνη, δεν την χορταίνει. Πάντα θα βρίσκει καινούργια σημεία να του κλέβουν την ψυχή. Εμείς προσπαθήσαμε να σας μεταφέρουμε εικόνες από όχι και τόσο διαδεδομένα χωριά, αλλά και από πόλεις σημεία αναφοράς της Μάνης. Αν σας άρεσε το οδηπορικό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και ένα like στο βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το επεισόδιο. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.